πρωτάρς έπεσες ρε. Σε είπαμε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου θα κλείσει τον γκάζ. Δεν το άκουσες. Πάει σε βίντεο. Ρε κάμισε το ρε. Έχει μέσα. Πάμε να μην χάνει τι τώρα δίνω κάτι. Δεν είναι παπάει ρε. Ανεβαίνει Σταύρο με τη μία. Ωραίο, ωραίο. Στάθη! Στάθη! Με τη μία ανεβαίνει, με τη μία. Ωραίος, ωραίος. Δώσ' το, πιο πίσω, πάνε κι άλλο. Δώσ' το. Ξανά. Πάνε πίσω και δώσ' το λίγο δύναμη ρε. Λίγο δύναμη, α, μπράβο, εκεί. Πάμε να μέσα στην πίσω, Δεν μας είπας. Ωραίος, ωραίος. Πολύ ωραίος. Πατσανάκ, το είδες πως το έκανε. Πάτα χώμα πρώτα. Πάτα χώμα πρώτα. Μπράβο, μπράβο Παναγιώτη, μπράβο, ωραίος. Ωραίος. Μπράβο Χρήστο. Καλός το παιδί. Όχι ρε. Καλά είναι. Το μικρό που πας ρε. Α, ο Κωνσταντίνος εδώ είναι. Κότσο. Έλα μπροστά, πάτα χώμα και σταμάτα. Όπα. Λοιπόν, με τη μία θέλει. Όχι πολύ κάζι, προϊκά. Μη φοβάσαι. Όχι. Όπως είσαι, μη στεναχωριέσαι. Θα βγει το μηχανάκι. Ωραίος. Μπράβο, Κότσο. Ωραίος. Μια χαρά είναι. Ροή. Ωραίος. Ωραία το πάρκαρες. Γιατί δεν το παρατάς το μηχανάκι. Αέρα. Αέρα. Γιατί το παρατάς το μηχανάκι.